Κύριε Διευθύνοντα Σύμβουλε της Αλφα Μπάνκ, κύριε Ψάλτη, εκλεκτά μέλη της επιχειρηματικής κοινότητας, πρόεδρε, διευθύνοντες σύμβουλοι, εκλεκτά μέλη της ηγετικής ομάδας της Αλφα Μπάνκ, κυρίες και κύριοι, με ιδιαίτερη χαρά βρίσκομαι και εγώ μαζί σας σε αυτή την εξαιρετική εκδήλωση που νομίζω ότι έχει καθαρά αναπτυξιακό χαρακτήρα. Και επειδή ο καθήλυνα αρμόδιος και ο πιο ειδικός, ο κύριος Κυλακάκης, μίλησε για το Ταμείο Ανάκαμψης, επιτρέψτε μου να γυρίσω τη συζήτηση στον αναπτυξιακό νόμο, που ούτως ή άλλως αποτελεί, αν θέλετε, αναπτυξιακό εργαλείο το οποίο ενδιαφέρει πολύ την επιχειρηματική κοινότητα. Και λέω ότι αυτή η συζήτηση με τον αναπληρωτή Υπουργό Οικονομίας, τον κύριο Σκυλακάκη, είναι ένα προήμιο μιας συζήτησης δημοσιογραφικής που θα κάνουμε ίσως την ερχόμενη εβδομάδα, παντρεύοντας τη λειτουργία του αναπτυξιακού νόμου και του Ταμείου Ανάκαμψης. Αλλά πριν προχωρήσω θα ήθελα να γυρίσουμε λίγο το χρόνο πίσω για να δούμε τι ακριβώς συνέβη από τον Ιούλιο του 2019. Ένα από τα βασικά στοιχεία που ήθελε ο Κυριάκος Μητσοτάκης και αυτή η κυβέρνηση να βγάλει προς τα έξω είναι ένα καθαρά επιχειρηματικό, αν θέλετε, μάλλον επενδυτικό προφίλ της Ελλάδας μας. Και για να το πράξει αυτό έπρεπε πολύ γρήγορα να προχωρήσει σε μεταρρυθμιστικούς νόμους που θα έδιναν αυτή την εικόνα. Γι' αυτό λοιπόν από τον πρώτο νόμο, τον επενδύω στην Ελλάδα, προσπαθήσαμε να απλοποιήσουμε διαδικασίες έτσι ώστε να δημιουργήσουμε αυτή την αίσθηση ασφάλειας στο επενδυτικό κοινό και κυρίως μια σχέση εμπιστοσύνης μεταξύ της επενδυτικής κοινότητας και της πολιτείας. Και αυτό, αν θέλετε, το είδαμε πολύ ζωντανά στις επισκέψεις που είχαμε στο εξωτερικό. Στην αρχή υπήρχε πραγματικά αμφιβολία εάν η Ελλάδα θα πήγαινε τόσο γρήγορα για να δημιουργήσει αυτό το περιβάλλον και βεβαίως 3 χρόνια πριν, αν κάποιος έλεγε ότι 3 χρόνια αργότερα θα ήταν εδώ η Pfizer ή θα ήταν εδώ η Microsoft ή θα ήταν εδώ η TeamViewer ή θα ήταν εδώ η Cisco ή θα ήταν η Digital Realty ή άλλες εταιρείες που όχι απλά αποφάσισαν να έρθουν να επενδύσουν στην Ελλάδα, αλλά είδαν ότι αυτός ο προορισμός είχε μεγάλη προοπτική. Και όχι μόνο γιατί είμαστε ένα περιβάλλον τελείως διαφορετικό από αυτό που ήμασταν, αλλά γιατί έχουμε και το ταλέντο. Και όλες αυτές οι επενδύσεις οι οποίες ήρθαν και κυρίως πήγαν προς τις στρατηγικές επενδύσεις, και θα σας πω 2 λόγια για τον νέο νόμο για τις στρατηγικές επενδύσεις, είδαν ότι είχαν πολλαπλασιαστικά ωφέλη και σας διαβεβαιώ ότι αυτή τη στιγμή υπάρχει πραγματικά ένας μεγάλος αριθμός τέτοιων επενδύσεων που αναμένεται να εκκινήσει και πάλι στην πατρίδα μας χρησιμοποιώντας όλα αυτά τα αναπτυξιακά εργαλεία. Και δεν είναι τυχαίο αν κάποιος αναζητήσει τι συνέβη το 2021 και καταφέραμε να κερδίσουμε σχεδόν όλο το χώρο που χάσαμε το 2020, μια ανάπτυξη περίπου 8,3%. Δεν ήταν ένα τυχαίο γεγονός, ήταν το αποτέλεσμα μιας σκληρής δουλειάς και το αποτέλεσμα του χτισήματος ενός φιλοεπενδυτικού περιβάλλοντος, κάτι το οποίο κατ' ουσίαν συνεχίζει και προσελκύει μεγάλες επενδύσεις. Και τώρα, για να γυρίσουμε πίσω στα αναπτυξιακά εργαλεία, καθότι βρισκόμαστε σήμερα 3 χρόνια μετά και 1 χρόνο πριν από τις εκλογές, θα ήθελα να σταθώ σε 3 αναπτυξιακούς νόμους, καταλήγοντας βεβαίως με τον νέο αναπτυξιακό νόμο που ψηφίστηκε τον Ιανουάριο του 2022. Ο πρώτος νόμος που σίγουρα θα σας απασχολήσει και θα απασχολήσει τον τραπεζικό τομέα είναι ο νόμος περί στρατηγικών επενδύσεων. Και εκείνο το οποίο κάναμε, και έχει μεγάλη σημασία που σας είπα ότι έχει αξία το γεγονός ότι προσπαθήσαμε να δημιουργήσουμε μία ζώνη άνεσης μεταξύ του κράτους και του επενδυτή, το πετύχαμε βγάζοντας προς τα έξω όσο πιο πολλές δραστηριότητες ή αρμοδιότητες του κράτους μπορούσαμε να βγάλουμε, διότι όπως πολύ καλά γνωρίζετε και δεν είναι άλλωστε κρυφό, το κράτος μας είναι βαρύ. Έχει βαριά γραφειοκρατία, έχει γραφειοκρατία που αναπτύσσεται σαν λερναία ύδρα, αναπτύσσει ρίζες και δυστυχώς δεν μπορεί
αυτή η γραφειοκρατία να κοπεί, να εξαφανιστεί με ένα άρθρο σε ένα νόμο. Ο τρόπος λοιπόν για να μπορέσουμε να ξεριζώσουμε αυτό το μόρφωμα ήταν να βγάλουμε όλο και πιο έξω από το κράτος εργασίες που έκανε η πολιτεία, δίνοντάς τες σε εξειδικευμένους και πιστοποιημένους φορείς. Και μίλησε εδώ ο Υπουργός, ο κ. Σκυλακάκης, για το γεγονός ότι σε ό,τι αφορά τα δάνεια του Ταμείου Ανάκαμψης δεν μεσολαβεί καμία υπουργική υπογραφή. Αυτός λοιπόν ο αγώνας συνεχίστηκε και μετουσιώθηκε σε διατάξεις μέσα στους νόμους των στρατηγικών επενδύσεων, της δίκαιης αναπτυξιακής μετάβασης, και θα σας πω δύο λόγια γι' αυτό και ίσως εκεί θα εξηγήσουμε το γιατί δεν ξεκίνησε ο αναπτυξιακός νόμος ακόμη. Ο νόμος της δίκαιης αναπτυξιακής μετάβασης δίνει ιδιαίτερη στήριξη στις περιοχές της απολιγνητοποίησης. Και επειδή θα πρέπει να εξαφανίσουμε τα fake news, κατά τη διάρκεια της διακυβέρνησής μας δεν σταμάτησε ποτέ η λιγνητική παραγωγή. Η απόφαση του Κυριάκου Μητσοτάκη το 2019 να μπει στην κουβέντα περί απολιγνητοποίησης μας έδωσε τη δυνατότητα ακριβώς στη φάση της διαπραγμάτευσης των διαρθρωτικών ταμείων να βρεθούμε μπροστά και να διεκδικήσουμε πολλά χρήματα. Και τελικά όχι μόνο πήραμε σε επίπεδο ΕΣΠΑ περίπου 2 δισεκατομμύρια ευρώ, αλλά ταυτόχρονα συνολικά το σχέδιο το οποίο αναπτύσσεται σε αυτές τις περιοχές, και να σας θυμίσω ποιες είναι η Δυτική Μακεδονία, δηλαδή Κοζάνη, Φλόρινα ως βασικές ενότητες, αλλά και η Μεγαλόπολη με τους Πέριξ Δήμους, Γορτινία, Ιχαλία και Τρίπολη. Θα συνολικά τα επενδυτικά σχέδια και οι επενδύσεις που θα πάνε σε αυτές τις περιοχές, μοχλεύοντας πόρους και από τον ιδιωτικό τομέα, θα φτάσουν περίπου στα 7 δισεκατομμύρια ευρώ. Ακριβώς αυτή η απόφαση να συζητήσουμε πολύ νωρίς έφερε πόρους που δεν θα μπορούσαμε να φέρουμε αν είχαμε καθυστερήσει τη συζήτηση αυτή. Και ερχόμαστε τώρα στο νέο αναπτυξιακό νόμο. Όταν παραλάβαμε το 2019, οι υπαγωγές στον αναπτυξιακό νόμο κρατούσαν περίπου μεσοσταθμικά 670 μέρες. Καταφέραμε με διατάξεις και διάφορες απλοποιήσεις αυτό να το μειώσουμε τουλάχιστον σε επίπεδο του Υπουργείου, δηλαδή της Γενικής Διεύθυνσης Ιδιωτικών Επενδύσεων, σε 100 ημέρες. Αυτό δεν ισχύει για τις περιφέρειες. Γι' αυτό και στο νέο αναπτυξιακό νόμο διευκολύναμε τις περιφέρειες έτσι ώστε να επιταχύνουν τη διαδικασία τους, απλοποιήσαμε, συνοψίσαμε τις διαδικασίες και βεβαίως κάτι πολύ σημαντικό, το οποίο το έχουμε συμφωνήσει και με την Ένωσή σας, είναι ότι θα ζητήσουμε πλέον σε ένα χρονικό διάστημα, ακριβώς μετά τη λήξη του προγράμματος, μάλλον της περίοδου του κάθε καθεστώτος, εντός 45 ημερών δηλαδή, που όπως εσείς δια της ενώσεώς σας δηλώσατε ότι μπορείτε να παράξετε το χαρτί του δανείου, έτσι ώστε να γνωρίζουμε πολύ καλά ότι οι εταιρείες και οι επενδύσεις οι οποίες θα αιτηθούν να υπαχθούν είναι σοβαρές και μπορούν να υλοποιήσουν το επενδυτικό του σχέδιο. Πολύ σύντομα να σας δώσω μια στατιστική. Περίπου 97% από τους πόρους που θα έρθουν μέσα από τον αναπτυξιακό νόμο, μάλλον τις επενδύσεις που θα γίνουν δια του αναπτυξιακού νόμου, θα πάνε στην περιφέρεια, και περίπου ο αναπτυξιακός νόμος ως ισχυρό εργαλείο μοχλεύει για κάθε ευρώ δημόσιας στήριξης 2 ευρώ από ιδιωτικούς πόρους. Και από το 1 ευρώ αυτό της δημόσιας στήριξης, μόνο τα 50 λεπτά είναι επιχορήγηση, ενώ τα άλλα 50 λεπτά είναι φορολογικές απαλλαγές. Δηλαδή, ένα δυνατό εργαλείο, το οποίο και μοχλεύει ιδιωτικούς πόρους και στηρίζει την ανάπτυξη, στηρίζοντας, αν θέλετε, την έναρξη ενός επενδυτικού σχεδίου. Με τον νέο αναπτυξιακό νόμο θέλαμε να δημιουργήσουμε μια ισόρροπη ανάπτυξη, κάτι το οποίο δεν υπήρχε στους προηγούμενους νόμους. Έχει τελείως διαφορετική φιλοσοφία, προσδιορίζει ακριβώς τους πόρους που θα πάνε στις περιφέρειες, δίνοντας ακριβώς τη στήριξη που θέλουμε αναπεριφέρεια, ταυτόχρονα δημιουργεί μία ισόρροπη στήριξη και στους κλάδους. Με τον τρόπο αυτό και η αγροδιατροφή και ο εναλλακτικός τουρισμός θα έχουν τους ιδιαίτερους πόρους και δεν θα λειτουργεί όπως λειτουργούσε στο παρελθόν, όπου υπήρχε ένας κουβάς και από τον ίδιο κουβά τραβούσαν όλοι οι κλάδοι, με αποτέλεσμα
ο τουρισμός να παίρνει τη μερίδα του λέοντος και να αφήνει ελάχιστα στην αγροδιατροφή. Ισόρροπη ανάπτυξη, ισόρροπη στήριξη στους κλάδους, απλοποίηση διαδικασιών. Βγάλαμε έξω από το κράτος διαδικασίες έτσι ώστε να αισθανθεί το επενδυτικό κοινό μεγάλη σιγουριά και κυρίως επιτάχυνση στις διαδικασίες, συμπυκνώνοντας όλα τα βήματα και δημιουργώντας την ταχύτητα που απαιτεί ένα επενδυτικό σχέδιο. Και εδώ πρέπει να πούμε ότι ό,τι τυχόν δεν λάβει μία μικρή, πολύ μικρή επιχείρηση από το υψηλό ποσοστό του νέου χάρτη περιφερειακών ενισχύσεων, και οφείλω την απάντηση γιατί δεν ξεκίνησε, σας το λέω ότι έχει σχέση με την έγκριση του ΕΣΠΑ, διότι με το ΕΣΠΑ θα εγκριθούν και τα εδαφικά που θα δώσουν μια επιπρόσθετη στήριξη στις περιοχές της απολιγνητοποίησης. Αυτό θα συμβεί εντός του Ιουνίου, επομένως είμαστε έτοιμοι να πατήσουμε το κουμπί με ένα πολύ σύγχρονο πληροφοριακό σύστημα που δεν θα ταλαιπωρήσει καθόλου τους επενδυτές. Ό,τι λοιπόν η μικρή, πολύ μικρή επιχείρηση δεν πάρει σε επιχορήγηση, μπορεί να το πάρει μέσω του Ταμείου Ανάκαμψης. Διότι και εκεί η στήριξη μέσω του επιτοκίου προστίθεται, αποκτά την έννοια της κρατικής ενίσχυσης και αυτό συμπληρώνει ένα μεγάλο ποσοστό που δίδεται πλέον στις περιφέρειες, κάτι το οποίο δεν το έχουμε ξαναδεί στην πατρίδα μας. Με αυτά συγχαρητήρια κύριε Ψάλτη για την εξαιρετική εκδήλωση. Ευχαριστώ.